θέλαμε το καταφέραμε. Έγινε ακόμα ένα παιχνίδι πολύ συναρπαστικό, το οποίο κρίθηκε στην παράταση, με τον τρόπο που κρίθηκε. Και είναι από τα παιχνίδια που μας δυναμώνουν, μας κάνουν να πιστέψουμε ακόμα πιο πολύ στις δυνατότητες μας. Ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε στο γήπεδο και αυτό βγάζουμε. Είμαστε λοιπόν στο 2-2 και πάμε να διεκδικήσουμε την πρόκληση στη Μόσχα. Όπως και όλα τα παιχνίδια που παίξαμε μέχρι τώρα, έτσι και αυτό που έρχεται, φαντάζομαι δεν θα είναι καθόλου εύκολο. Θα είναι δύσκολο, αλλά εμείς πάμε να κάνουμε κατάθεση ψυχής και αγωνιστικότητας του μπάσκετ και ελπίζουμε να καταφέρουμε να κάνουμε αυτό το οποίο θέλουμε. Τώρα, όσον αφορά το παιχνίδι, δεν έχω να πω πολλά πράγματα. Έγινε πραγματική μάχη. Ισορροπήσαμε τα rebound του δεύτερου μήνου στην παράταση. Πιστεύω ότι αν είχαμε βάλει μερικά σου παραπάνω, τα πράγματα θα ήταν ίσως λίγο πιο εύκολα, δεν έχει καμία σημασία. Τελείωσε έτσι όπως τελείωσε. Και αύριο να χωρούμε. Ερώτηση στον κύριο Αλβέρτη, παρεπτόντως με 25 αναφορούν. Έλα, Γιάννη. Πόσο εύκολη ήταν η διαχείριση της κατάστασης την Μεγάλη Παρασκευή το βράδυ μετά το 2-0, τόσο από τη μεριά σου όσο και από την πλευρά των παιχτών, γιατί περίμενες από αυτούς? Αν έχεις βιώσει, έχεις γνωρίσει και έχεις δει κάποιες καταστάσεις, γιατί δεν ήρθα ξαφνικά, ήρθα, αλλά δεν ήρθα από αλλού. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά τι μπορούν να κάνουν αυτά τα παιδιά. Τώρα μιλάω κλασικά σαν προπονητής, αλλά ναι. Οι παίκτες είναι αυτοί που δείχνουμε στο γήπεδο. Ψυχή, πάθος, τα δίνουν όλα για την ομάδα και αυτό είναι κάτι που τους χαρακτηρίζει. Και γι' αυτό έχουν πετύχει αυτό που έχουν πετύχει μέχρι στιγμής. Και έχουμε ακόμα πολύ περισσότερα. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας. Υπάρχει ποιότητα, υπάρχει ταλέντο και αμυντικό και επιθετικό και προσπαθούμε να το αξιοποιήσουμε μέρα με τη μέρα. Δεν είναι κάτι καινούριο δηλαδή. Το ότι ο Λουκάς παίζει και παίζει καλά, δεν είναι κάτι καινούριο. Έτσι δεν είναι? Άλλη ερώτηση. Π.χ. έτσι, χωρίς να θέλω να... Όλοι δώσαν τα πάντα σήμερα. Αλλά μια που το αναφέρατε, λέω ένα παράδειγμα, ας πούμε. Άλλη ερώτηση. Έλα και εδώ. Εγώ θέλω να μου εξηγήσει ένα πράγμα. Πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Ένα πράγμα που θέλω να μου εξηγήσει, αν είναι εύκολο coach. Τα 1-22 τρίποντα που έχουν ο Μπράμος και κάνει 4 μάτς των προημιτελικών. Ίσως τότε όλοι κάτι παραπάνω θα ήθελα να μου στείλει. Δεν χρειάζεται καμία επιστημονική εξήγηση. Δηλαδή, όταν έβαλε ο Μάικ 7 τρίποντα ή όταν έβαλε 5 και ξανά, χρειαζόταν εξήγηση. Ίσως αυτή τη στιγμή να μην βρίσκονται στην καλύτερη κατάσταση όσον αφορά το σουτ. Αυτό δεν μειώνει σε τίποτα την προσφορά του στην ομάδα. Παλεύουν στην άμυνα, παίζουν, είναι υπολογίσιμοι από τον αντίπαλο και δημιουργούν. Δεν τρέχει τίποτα. Πραγματικά δεν τρέχει τίποτα. 1000 φορές να είναι μόνοι τους, 1000 φορές θα σουτάρουν. Ποτέ δεν έχει ξαναγίνει όμως να περάσει μια ομάδα στο Final Four από 2-0. Να κάνει δηλαδή το 3-2, να κάνει 2-0 και να κάνει το 3-2. Τι πρέπει να κάνει ο Παναθηναϊκός με βάση τα 4 μάτς που προηγήθηκαν? Δεν έχει να κάνει τίποτα διαφορετικό με βάση την παράδοση. Δηλαδή, αν πιστεύαμε αυτό το πράγμα, καλύτερα να καθόμασταν εδώ αύριο. Ούτε κοιτάμε τι έχει γίνει, ούτε πρόκειται να γίνει. Αυτό που κοιτάμε είναι να πάμε πρώτα Θεός αύριο στη Μόσχα, να δουλέψουμε 2 πραγματάκια όσο μπορέσουμε και να παίξουμε με τον ίδιο τρόπο το παιχνίδι των μεθαυριανών. Δεν μπορεί να στέκεται ούτε σε παραδόσεις ούτε σε τίποτα άλλο. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Αν ήταν έτσι, θα σταμάταγε στο 2-2, θα λέγαμε τέρμα. Δεν... Έλα μπροστά. Φράγκη, σε προβληματίζει λίγο τα 35 λεπτά του Μίτσου υπό την έννοια ότι τα άλλα τα παιδιά στα γκάρ δεν έδειξαν ιδιαίτερη σταθερότητα σήμερα. Δηλαδή και ο Ράιτ δεν ήταν ο Ράιτ ο προχθεσινός. Και ο Κέρι δυσκολεύτηκε. Ακόμα και ο Ούκιτς παίζει με τα γνωστά προβλήματα και του αξίζουν μπράβο του παιδιού. Σε προβληματίζει που είναι πολύ κοντά το μάτς, το επόμενο? Ό,τι προβληματισμό και αν έχουμε, τον αφήνουμε στην άκρη αυτή τη στιγμή. Τα πράγματα εξελίσσονται τόσο γρήγορα που δεν υπάρχει περιθώριο για καμία άλλη σκέψη. Εκτός ότι πώς μπορούμε να μπούμε, να παίξουμε και να τα δώσουμε όλα για ακόμα μια φορά. Σίγουρα, μίσος έπαιξε πολύ. Όμως έτσι είναι η κατάσταση. Ο Ράιτ φορτώθηκε γρήγορα με φάουλ και ίσως σε 2 παίκτες ρυθμού.
Συνεχίζουμε. Κάθε παιχνίδι είναι διαφορετικό. Δεν ξέρει πότε θα γίνει μεθαύριο. Άλλη ερώτηση. Ευχαριστούμε.